με την φλόγα, θέλετε, του νέου και του νέου εκλεγμένου, ήρθαν εδώ πέρα και μας ζήτησαν και οι τρεις να κάνουμε κάτι ούτως ώστε να δώσουμε μια ευκαιρία για να σωθούν οι εργαζόμενοι. Κανείς δεν μίλησε την εποχή εκείνη πώς θα σώσουμε την επιχείρηση. Την ευκαιρία τη δώσαμε στους κύριους βουλευτές. Σας το λέω ότι η κυρία Τζάκρη με εργαζόμενους πήγε, είδε τον κύριο Πουλάκη, ο οποίος είναι ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου των Εσωτερικών, ο οποίος ο κύριος Πουλάκης, δεν ξέρω τι είπε σε αυτούς, αλλά εμείς είχαμε υποχρέωση και απέναντι στους εργαζόμενους και απέναντι σε αυτή την πόλη, την οποία την δεινοπαθούμε αυτή τη στιγμή, γιατί δεν παίρνουμε γενναίες αποφάσεις και η γενναία απόφαση ήταν να πάμε σε λύση και καθάριση. Να πούμε στον κύριο Πουλάκη, λοιπόν, πήγαμε και σαν κέδε με τον κύριο Κουράτογλου και του ζητήσαμε κι εμείς να δώσει μια λύση για τους εργαζόμενους. Και ξέρετε τι μας είπε ο κύριος Πουλάκης, δεν έχω λύση αυτή τη στιγμή γιατί δεν ξέρω το θέμα και δεν μπορώ να το αντιμετωπίσω. Δώστε μου όμως στοιχεία με τα οποία θα μου αποδεικνύετε μερικά πράγματα για την ΑΕ. Κάναμε λοιπόν με τον κύριο Κουράτογλου μια εκτενέστατη ανάλυση της όλης κατάστασης. Την παρουσιάσαμε στον κύριο Πουλάκη, πήγε αυτοπροσώπως ο κύριος Κουράτογλου, μπορεί να σας πει και ο ίδιος τι απέγεται αυτή η ιστορία. Και ο κύριος Πουλάκης λοιπόν μας λέει δώστε λύση. Εμείς να δώσουμε λύση σε ένα πρόβλημα το οποίο είναι καθαρά πρόβλημα του προσωπικού. Σας το λέω και εμείς συντασσόμεθα μαζί σας. Έχουμε και εμείς τις ίδιες ευαισθησίες που έχετε κι εσείς για τους εργαζόμενους. Έχουμε όμως και εμείς την τύχη να διοικούμε μια πόλη. Τι θα επιλέξουμε λοιπόν, να καταστρέψουμε μια πόλη ή να δούμε για τους εργαζόμενους. Αν μπορούμε να